Αργύρης Κουμτζής, αστροφυσικός, τυφλός, data scientist που δουλεύει στην Deutsche Bank. Καλά τα λέμε, Αργύρη. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι στο Βερολίνο. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι όντως στο Βερολίνο. Έχουμε και καλό καιρό εδώ πέρα. Είναι Δευτέρα, έχω πάρει έτσι λίγο μια μικρή άδεια από τη δουλειά. Μια ωρίτσα έτσι για να μπορέσουμε να τα πούμε. Οπότε ναι, καλησπέρα σε Αλλά, όλους. αλλά είσαι από Ελλάδα, έτσι. Ναι, είμαι από Ελλάδα, Θεσσαλονίκη μεγάλωσα, μέχρι τα 23 Θεσσαλονίκη έμενα. Τέλεια. Και πρόσφατα ξεκίνησες ένα δικό σου κανάλι στο YouTube, σωστά? Ξεκίνησα ένα κανάλι στο YouTube, ναι, έχει περίπου 2,5 εβδομάδες, όπου θέλω ακριβώς να συζητήσω λίγο αυτές τις εμπειρίες που έχω, ως τυφλός από το Ελληνικό Πανεπιστήμιο, μετά από το διδακτορικό μου στη Γερμανία και τώρα από τη δουλειά μου ως Data Scientist στην Deutsche Bank. Πώς ονομάζεται το κανάλι σου στο YouTube? Απλά το όνομά μου, Αργύρης Κενό Κουμτζής. Τέλεια. Και σε αυτό το κανάλι μιλάς για την εμπειρία σου ως φυσικού, ως φοιτητή, ως τυφλού μεγαλώνοντας στην Ελλάδα και ποια ήταν τα βιώματά σου μέσα σε αυτόν τον κλάδο? Ναι, ακριβώς όπως το είπες. Ακριβώς αυτά είναι τα θέματα. Και εντάξει, φυσικά, ανάλογα με το τι έτσι, όρεξη θα έχω, τι χρόνο θα έχω, τι ενέργεια θα έχω, θα ήθελα να βάλω έτσι, σιγά σιγά και άλλα πράγματα αργότερα. Αλλά νομίζω ότι το πρώτο και πιο σημαντικό κομμάτι είναι αυτό που συζητήσαμε ήδη, γιατί δυστυχώς στην Ελλάδα αυτές οι εμπειρίες δεν είναι τόσο κοινές. Οπότε θα ήθελα να τις συζητήσω, ώστε να μην είναι πλέον κάτι τόσο εξωτικό και περισσότεροι φοιτητές να μπορέσουν όντως να σπουδάσουν κάτι τέτοιο τεχνικό, όπως είναι η φυσική, ας πούμε, τα μαθηματικά, η χημεία, η βιολογία, γενικά οι θετικές επιστήμες. Εντάξει, τώρα μιλάμε για πράγματα που μου φαίνονται εμένα απίστευτα. Εγώ δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ πώς ήταν να ξυπνήσω την επόμενη μέρα και να μην μπορώ να δω, δεν θα μπορούσα να ντυθώ, δεν θα μπορούσα να πάω μέχρι την κουζίνα μου. Εντάξει, Δηλαδή, κοίτα, αυτό που λες είναι λίγο μια, ας το πούμε, λίγο λάθος ε, συζήτηση με την έννοια ότι, ξέρεις, εμείς πολλές φορές λέμε «Α, κλείσει τα μάτια σου και έλα στη Θεσσαλονίκη να περπατήσεις, ρε παιδί μου, να δεις πόσο εύκολο είναι». Δεν είναι δίκαια αυτή η σύγκριση, γιατί εμείς έχουμε μάθει από πάρα πολύ μικροί τις τεχνολογίες που χρειαζόμαστε και τις ικανότητες προσανατολισμού. Εντάξει, δηλαδή, ένας τυφλός δεν είναι ένας αρτιμελής με τα μάτια κλειστά. Δεν μπορούμε να κάνουμε ποτέ αυτή τη σύγκριση, κατά τη γνώμη μου. Καταλάβετε πώς το εννοώ. Εννοείς ότι για σένα δεν είναι πρόβλημα αυτό που παρουσίασε η Νίκη και μάλιστα ενδεχομένως να σου φαίνεται αστείο όταν λέει «Δεν θα μπορώ να ντυθώ με κλειστά τα Όχι, μάτια». το έχεις καταλαβαίνω. αυξημένες τις άλλες αισθήσεις, μήπως αυτό θέλεις να πεις, ότι τις αφείς, Δεν είναι τόσο θέμα αισθήσεων αυξημένων. Είναι περισσότερο απλά τεχνικών και στρατηγικών που έχουν αναπτυχθεί με πολλά χρόνια εμπειρίας. Και πώς είναι η ζωή, ας πούμε, ήσουν στη Θεσσαλονίκη μέχρι τα 24 σου, έτσι. Αυτό εντωμεταξύ από Συγγνώμη, μόνο στη του. Θεσσαλονίκη ήσουν, γιατί είχαμε Ναι, ναι. μιλήσει με τον Ναι, πατέρα σου, Θεσσαλονίκη, με τον Θεσσαλονίκη. Σωτήρη. Ναι. Και μέσω του φίλου μας του Σαντιάγο κιόλας σε γνωρίσαμε, ο οποίος μας είπε Ναι, ναι. ότι δεν ξέρω αν είστε συμφοιτητές ή είστε Ήσασταν συμπληκτές. συμφοιτητές όταν πραγματοποίησε το πρόγραμμα Εράσμους ο ίδιος ή Ναι, ένα πρόγραμμα ανταλλαγής. όταν ήταν ο Σάντιο, όταν ήταν στο φυσικό, του μετέφερε τις ασκήσεις της αστρονομίας στα αγγλικά για να μπορεί να τις κάνει και μετά ας πούμε, το βοήθησε λίγο με κάποιες απορίες που είχε, γιατί ήμουν τότε βοηθός στο μάθημα, επειδή το είχα περάσει με 10 στο προηγούμενο έτος, οπότε ήμουν βοηθός στο μάθημα και τον είχα βοηθήσει με αυτά, έτσι γνωριζόμαστε. Πολύ, πολύ ωραία σύμπτωση, γιατί Πολύ είχαμε ωραία μιλήσει σύμπτωση. με τον πατέρα σου, τον είχαμε καλέσει πριν από 1 χρόνο, πριν από 2 χρόνια. Έχει καιρό. Επίσης πολύ τολμηρός και πολύ έτσι, περιπετειώδης μας είχε περιγράψει ότι έκανε ποδήλατο σε κάποια φάση, κανονικότατα, είχε απομνημονεύσει τις διαδρομές και πήγαινε ως ένας άνθρωπος τυφλός ο οποίος πηγαίνει με το ποδήλατο κάπου, χωρίς πρόβλημα, έτσι. Εντάξει, εντάξει, τότε όταν το κάνει αυτό, καταρχήν ελπίζω ότι ήταν όντως το παιδί μου πολύ μικρός. Από ό,τι μας είπε ήταν νέος, ναι. Ναι, ναι. Και ήταν εντάξει, λίγο έτσι στο χωριό, ας πούμε, η κατάσταση λίγο πιο χαλαρά. Πάλι ελπίζω. Αλλά γενικά το έχουμε λίγο αυτό στην οικογένεια. Δηλαδή, είμαστε έτσι τολμηροί. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, ενώ έχω πάρα πολύ λίγη όραση, πηγαίνω με τα αδέρφια μου για σκι. Και ας πούμε, έχω τόση λίγη όραση που τους βάζω, ας πούμε, αυτούς φοράνε ας πούμε, ένα μαύρο μπουφάν, ένα κόκκινο μπουφάν, ας πούμε, έτσι, κάτι που κάνει μεγάλη αντίθεση. Και από πίσω τους ακολουθώ, ας πούμε, και μου φωνάζουν αυτοί από μπροστά. Α, έχεις Εντάξει. μερική όραση δηλαδή. Έχω πολύ πολύ μικρή όραση, ναι. Δηλαδή, μπορεί να μου πει τι βλέπει, γιατί εγώ όταν κλείνω τα μάτια μου, βλέπω μαύρο και μετά κάτι χρώματα να έρχονται από εδώ και από εκεί και καμιά φορά
Όταν κοιτάξω τον ήλιο, ας πούμε, μετά γίνονται κίτρινα αυτά τα χρώματα και μετά μοβ και τέτοια. Εσύ ξέρεις τι είναι χρώμα? Ναι, βλέπω χρώμα, ναι. Δηλαδή, Αλλά είναι πολύ δύσκολο να ναι. περιγράψω. Είναι πάντα πολύ δύσκολο να περιγράψω το τι ακριβώς βλέπω, γιατί δεν έχω με τι να το συγκρίνω σε Ναι. σχέση με τον υπόλοιπο κόσμο. Αλλά γενικά η όραση μου θεωρείται τόσο χαμηλή που είναι κάτω από την χαμηλότερη βαθμίδα που μετράει η επίσημη κλίμακα. Για να καταλάβετε. Εσύ αναγνωρίζεις έναν άνθρωπο με την όρασή σου? Ποιος είναι? Όχι. Μπορείς να δεις ότι υπάρχουν δύο άνθρωποι μπροστά σου. Όχι, ούτε καν. Όχι. Τι βλέπεις δηλαδή? Προσπάθησε να μας εξηγήσει. Βλέπεις δύο χρώματα αυτή τη στιγμή- διαφορετικά. Κάτι θολό. Αυτή τη στιγμή βλέπω απλά το φως που έχω μπροστά μου για να με φωτίζει και να με βλέπετε καλύτερα. Αλλά Κατάλαβα. δεν βλέπω κάτι άλλο. Και είναι πάντα το ίδιο ή αλλάζει χρώμα αυτό το φως σου, άμα κοιτάξεις τον ήλιο? Όχι, αλλάζει, ναι, ας πούμε. Καταλαβαίνω διαφορά στη φωτεινότητα. Δηλαδή, ο ήλιος, ας πούμε, είναι πολύ πιο φωτεινός από αυτό το φως που έχω μπροστά μου. Ή, ας πούμε, μπορώ να καταλάβω τη διαφορά με ένα σκοτεινό και ένα φωτεινό σπίτι. Εσύ σπούδασες αρχικά στην Ελλάδα, στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, φυσικός. Σωστά. Και στη συνέχεια πραγματοποίησες διδακτορικό στην Ελλάδα ή έφυγες στο εξωτερικό? Στην συνέχεια ήρθα στη Γερμανία, στο Göttingen, στο Max Planck Institute for Solar System Research και εκεί έκανα το διδακτορικό μου για 3,5 χρόνια. Μάλιστα. Δηλαδή, εσύ έζησες και σπούδασες στην Ελλάδα, μεγάλωσες στην Ελλάδα, κατάφερες να τελειώσεις το πανεπιστήμιο όντας τυφλός στη Θεσσαλονίκη, στην Ελλάδα, όπου φανταζόμαστε ότι οι παροχές και η υποστήριξη ενδεχομένως να μην ήταν πλήρως προσαρμοσμένες στις δικές σου ανάγκες. Εντάξει, ναι, ισχύει αυτό που λες. Δεν ήταν. Με ποια έννοια? Το τμήμα δεν είχε καμία εμπειρία. Δεν υπήρχε άλλος φοιτητής στη Θεσσαλονίκη που είχε σπουδάσει φυσική. Εντάξει, και να είναι τυφλός. Είχα υποστήριξη από τους καθηγητές και από τους συμφοιτητές μου πάρα πολύ. Χωρίς αυτούς φυσικά δεν θα μπορούσα να τελειώσω ποτέ τις σπουδές. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Αλλά βασιζόμασταν πάρα πολύ στο φιλότιμο. Δηλαδή, στο φιλότιμο των συμφοιτητών και στο φιλότιμο των καθηγητών, που πραγματικά ο καθένας, ας πούμε, έκανε τη δική του προσπάθεια, βάλει το δικό του λιθαράκι για να με βοηθήσει με διάφορους τρόπους. Δηλαδή, ας πούμε, κάποιους καθηγητές τους ενόχλησα 2-3 φορές στο γραφείο του για να μου λύσουν, ας πούμε, λίγο κάποιες παραπάνω απορίες. Το οποίο, βέβαια, γενικά οι καθηγητές στο φυσικό το κάνουν για τους περισσότερους φοιτητές, απλά οι περισσότεροι δεν το αξιοποιούν. Εγώ, εντάξει, το αξιοποίησα και με βοήθησαν οι περισσότεροι με μεγάλη χαρά. Ας πούμε, κάποιοι καθηγητές χρειάστηκε να κάνω 2 φορές, ας πούμε, το εργαστήριο. Με ποια είναι? Ότι έπρεπε να κάνω 2 φορές το εργαστήριο. Μία φορά να πάω στο εργαστήριο να δω πώς θα γίνει το μάθημα, να δω λίγο πώς είναι οι διατάξεις, να τις πιάσω, να τις καταλάβω, να δω λίγο τι μπορώ να κάνω μόνος μου, σε τι χρειάζομαι βοήθεια, αν θα χρειαστεί να αναπτύξουμε κάποια καινούργια μέθοδο. Και μετά να πάω με όλους μαζί τους υπόλοιπους συμφοιτητές, την ώρα που γινόταν και η παράδοση κανονική και το πείραμα και η συλλογή των μετρήσεων. Εντάξει. Φυσικά, στο πρώτο κομμάτι δεν το έκανα μόνος μου, έτσι. Υπήρχε βοήθεια ή από τον διδάσκοντα του εργαστηρίου ή από τον κύριο Πολάτογλου, που ήταν από την αρχή, έτσι, υπέρμαχος της ιδέας ότι μπορώ να σπουδάσω φυσική, και φτιάξαμε μια πολύ μικρή ομάδα προσβασιμότητας και κάναμε, ας πούμε, έτσι, τέτοιες μικρές δουλειές και παρεμβάσεις. Στο εργαστήριο οπτικής, για παράδειγμα, ο κύριος Βανίδης είχε φτιάξει ο ίδιος ένα προσβάσιμο όργανο. Δηλαδή, πολύ απλά πράγματα τώρα, έτσι. Δηλαδή, είχε κολλήσει οδοντογλυφίδες γύρω-γύρω από το όργανο, ανά 5 μοίρες, και εγώ μπορούσα να τις μετρήσω και να πω: α, ωραία, αυτή εδώ, ας πούμε, είναι η γωνία 35 μοίρες. Βάζει εδώ, ας πούμε, τον γραμμικό πολλωτή και χρησιμοποιώ μετά το κινητό μου ώστε να δω τι χρώμα είναι το φως που έρχεται, ας πούμε. Δηλαδή, ήταν όλα και λίγο με πατέντες, έτσι. Πολλά πράγματα βασικά. Έτσι, αυτό τώρα που περιγράφεις, δηλαδή, είναι κατά μία έννοια η ιστορία του ελληνισμού. Στηρίζεται στο φιλότιμο και στην πατέντα, σε μια χούφτα ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν ο ένας τον άλλον, και όχι σε κάτι συντονισμένο που ήρθε εκ των άνωθεν κρατικά, ας πούμε. Ακριβώς. 100%. Το κακό είναι ότι αυτό που συμβαίνει είναι ότι με αυτή τη λογική χειροκροτάμε τις εξαιρέσεις, αλλά πρέπει γενικά όχι να χειροκροτάμε τις εξαιρέσεις, αλλά να συγκεντρωθούμε στο πώς μπορούμε να φτιάξουμε συστήματα και δομές και υποδομές που λειτουργούν για όλους και όχι μόνο για κάποιον ο οποίος έχει την τύχη, όπως εγώ, να έχει βοήθεια από την οικογένειά του, να έχει στήριξη,
να έχει επίσης κατανόηση από το σπίτι και βοήθεια σε πολλά πράγματα, ώστε να μπορώ να αφοσιωθώ πλήρως στις σπουδές μου και να έχω, ας πούμε, όλο το χρόνο και όλη την ενέργεια να ασχολούμαι από το πρωί μέχρι το βράδυ με αυτό, έτσι. Ναι. Αργύρι, στη συνέχεια μετά την Ελλάδα, εσύ πήγες στη Γερμανία. Εκεί που πραγματοποίησες το διδακτορικό σου, παρατήρησες κάποια σημαντική διαφορά όσον αφορά την υποστήριξη για τις παροχές που είχες από το κράτος και από το πανεπιστήμιο? Θα σου πω, δεν μπορώ να συγκρίνω άμεσα με ποια λογική. Το προπτυχιακό με το διδακτορικό είναι πάρα πολύ διαφορετική διαδικασία, έτσι. Γιατί το προπτυχιακό είναι ένα σετ από στάνταρ μαθήματα. Δεν αλλάζουν οι σπουδές. Δηλαδή και τώρα και σε 20 χρόνια οι σπουδές φυσικής το ίδιο πράγμα θα είναι. Πρέπει να μάθεις βασικά μαθηματικά και βασική φυσική. Ωραία. Αυτό εκ φύσεως είναι ένα πολύ πιο εύκολο πρόβλημα να λυθεί και να έχεις προσβάσιμο υλικό διαθέσιμο. Ξέρεις τι ακριβώς θα χρειαστεί να διδαχθεί, μπορείς να κάτσεις να το κάνεις, να το βάλεις σε μια ψηφιακή βιβλιοθήκη και να μείνει για πάντα εκεί, να είναι για όλους διαθέσιμο. Ωραία. Το διδακτορικό από την άλλη μεριά είναι έρευνα. Η έρευνα εξορισμού συνεχώς εξελίσσεται και πρέπει κάποιος κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα να διαβάζει τα καινούργια άρθρα που βγαίνουν στον τομέα του για να είναι συνεχώς ενημερωμένος και να μπορεί να κάνει την έρευνά του. Αυτό είναι ένα πολύ πιο δύσκολο πρόβλημα να λυθεί. Γιατί θα πρέπει να έχεις on the spot ανθρώπους που είναι έτοιμοι να σε βοηθήσουν και να σου δώσουν πρόσβαση στο υλικό, το καινούριο, το οποίο βγαίνει συνέχεια. Εντάξει. Στη Γερμανία, στο προπτυχιακό και στο μεταπτυχιακό είναι πολύ πιο μπροστά από εμάς, γιατί όντως αυτές οι δομές προσβασιμότητας λειτουργούν, έχουν εξοπλισμό, έχουν κάποια τεχνογνωσία. Στο διδακτορικό όμως, επειδή και στη Γερμανία δεν είναι συνηθισμένο κάποιος τυφλός να κάνει διδακτορικό στη φυσική ή στην αστροφυσική, δεν είχαν έτοιμες δομές σε αυτό το πράγμα, σε αυτό το αντικείμενο που να μπορούν να βοηθήσουν. Άρα τους ξάφνιασες και εκεί. Τους ξάφνιασα και εκεί, βέβαια. Και η διαφορά όμως είναι στην οτροπία ότι ήταν πιο έτοιμοι και πιο ανοιχτοί. Δεν είπαν ποτέ από την αρχή όχι. Αυτό που μου είπαν ήταν κατευθείαν, δηλαδή, ο διευθυντής του Ινστιτούτου, σε θέλω, γιατί βλέπω ότι έχεις ερευνητική εμπειρία, είσαι πολύ καλός με τα μαθήματα, είσαι άριστος φοιτητής και καταλαβαίνω ότι αφού έχεις πετύχει ό,τι έχεις πετύχει έχοντας την αναπηρία στην όραση, έχεις και ένα δυνατό χαρακτήρα και εγώ αυτό είναι που θέλω από τους δικούς μου διδακτορικούς φοιτητές. Οπότε σε θέλω 100% και θα δούμε τι project θα βρούμε για σένα. Αυτή ήταν δηλαδή η αντιμετώπιση που είχα από εκεί. Δηλαδή, και χωρίς να έχουν υποδομές, χωρίς να ξέρουν, αυτό που θέλανε ήταν κάποιος που έχει τις ικανότητες και που έχει το χαρακτήρα να μπορέσει να ανταπεξέλθει και σε ένα διδακτορικό. Γιατί και το διδακτορικό γενικά είναι ένας μικρός μαραθώνιος, έτσι. Άμα μπορεί να έχεις όραση, αλλά μην έχεις το ψυχικό στένος να ανταπεξέλθεις. Ναι, Έτσι. δεν είναι εύκολο αυτό. Μα φυσικά και από αυτά που μας περιγράφεις, αυτό που καταλαβαίνουμε εμείς είναι ότι δεν παίζει ρόλο καμία αναπηρία. Πάνω από όλο αυτό που παίζει είναι η ψυχική δύναμη να έχεις σαγανό και να λες εγώ δεν θα το βάλω κάτω. Εγώ θέλω να πετύχω αυτό που θέλω να πετύχω και δεν θα υπάρξει κάτι εδώ πέρα που εγώ δεν θα μπορέσω να υπερβώ σαν εμπόδιο. Εγώ θα φτάσω εκεί που θέλω να φτάσω. Φυσικά, χωρίς στήριξη, για να μπορέσουμε να έχουμε και αυτό το ψυχικό στένος και να αισθανόμαστε ότι θα τα καταφέρουμε. Άμα δεν έχουμε καμία στήριξη, ενδεχομένως να είναι πολύ πιο δύσκολο να φτάσουμε στο σημείο να το αποφασίσουμε. Αλλά εσύ δεν πιστεύεις ότι τελικά εν τέλει ο λόγος που τα έχεις καταφέρει μέχρι τώρα στη ζωή σου είναι μια εσωτερική πυγμή η οποία σου λέει ότι θα τα καταφέρεις? Ναι, εντάξει, σίγουρα. Είναι ακριβώς αυτό που λες. Είναι η αυτοπεποίθηση, αλλά αυτή η αυτοπεποίθηση χτίζεται σε όλα τα παιδιά, νομίζω, πραγματικά από το οικογενειακό τους περιβάλλον όταν είναι μικρά και όταν μεγαλώνουν σε ένα υγιές σπίτι. Και εμείς αυτό το είχαμε πάρα πολύ με τα αδέρφια μου. Είχαμε δηλαδή αυτή την τύχη ότι όντως μεγαλώσαμε σε αυτό το περιβάλλον και ότι ό,τι θέλαμε να κάνουμε, οι γονείς μας δεν μας λέγανε ποτέ όχι, με την έννοια όχι ότι ήμασταν κακομαθημένοι, ότι μπαμπά, θέλω να δοκιμάσω να παίξω σκάκι. Ωραία, πάμε να παίξουμε σκάκι. Θέλω να ξεκινήσω κιθάρα, ωραία, να κάνουμε κιθάρα. Θέλουμε να πάμε κολυμβητήριο, ωραία, το κάνουμε και αυτό. Δηλαδή, τα διαφορετικά πράγματα που δοκιμάζουν τα παιδιά στο δημοτικό, στο γυμνάσιο, είτε είναι σπορ, είτε είναι πνευματικό άθλημα όπως είναι το σκάκι, είτε είναι μουσική, τέχνη, είχαμε εμείς την ευκαιρία να τα δοκιμάσουμε και να τα κάνουμε. Και
Ή ας πούμε, είτε ήταν μαθηματικός διαγωνισμός που πήγαιναμε και οι δύο, και εγώ και ο αδερφός μου. Οπότε, όταν μεγαλώσαμε λίγο με αυτή τη λογική, είναι κάτι που το κουβαλάς μαζί σου αυτό. Δηλαδή, επικεντρώνεσαι στις λύσεις και όχι στα προβλήματα και δεν τα αφήνεις να σε αποθαρρύνουν και να σε ρίξουν, ας πούμε. Τέλεια. Πολύ όμορφο αυτό και φυσικά εξηγεί και την σταδιοδρομία σου, η οποία σε έχει φέρει αυτή τη στιγμή να δουλεύει σαν data scientist. Μας το αποκάλεσες κάτι σαν data scientist, οπότε ίσως Ναι, μπορείς είναι... να προσδιορίσεις για την Deutsche Bank, έτσι. Ναι. Είναι κάτι σαν data scientist με τη λογική ότι, με δεδομένα δουλεύουμε, έτσι, και με μοντέλα, με μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης μηχανικής μάθησης, τα οποία προσπαθούν να ανιχνεύσουν το οικονομικό έγκλημα από τους πελάτες της τράπεζας. Αλλά δεν είναι αυτό που λέμε το κλασικό data science με τη λογική ότι εμείς αυτό που κάνουμε ότι παίρνουμε τα μοντέλα από τους model developers, από αυτούς που αναπτύσσουν τα μοντέλα και ουσιαστικά τα ξανατρέχουμε, τα ξαναελέγχουμε και προσπαθούμε να τα βελτιώσουμε ώστε να λειτουργούν καλύτερα. Δηλαδή είμαστε ένα επίπεδο ελέγχου, ας πούμε, πάνω από αυτούς που φτιάχνουν τα μοντέλα. Αυτή είναι η ακριβής δουλειά και ο ακριβής όρος είναι model validation specialist. Να ρωτήσω εγώ κάτι, δηλαδή. Εσύ πας στη δουλειά σου κάθε μέρα και τι κάνεις με το που πας? Καταρχήν δεν πάω κάθε μέρα γιατί τώρα με βρίσκεται στο σπίτι, οπότε κάποιες φορές δουλεύω remotely. Ναι. Ωραία. Το καλύτερο. Και εμείς. Εμείς κάθε μέρα. Εντάξει, εμένα μου αρέσει να είμαι γενικά και στο γραφείο, γιατί μου αρέσει η προσωπική επαφή κοντά με τους ανθρώπους. Είναι κάτι που εμένα προσωπικά μου αρέσει και το διασκεδάζω, το απολαμβάνω αρκετά. Αλλά εντάξει, είναι καλό κάποιες φορές να είσαι και στο σπίτι. Αυτά τα δύο, το υβριδικό αυτό μου αρέσει εμένα προσωπικά. Εντάξει, τι κάνω. Ανάλογα τη φάση, δηλαδή σε κάποιες φάσεις γράφουμε, μάλλον το πάρουμε λίγο από την αρχή. Μας δίνουν τα δεδομένα και τον κώδικα που έχουν κάνει. Μέσω email, να φανταστώ, κλπ. Έχουμε διάφορα συστήματα, κάποια τα παίρνουμε με email, έχουμε εσωτερικά συστήματα cloud, ας πούμε, που έχουμε πρόσβαση στις βάσεις δεδομένων και σε όλα αυτά. Και εσύ τα ακούς. Ναι, εγώ φυσικά χρησιμοποιώ τον υπολογιστή με τον αναγνώστη οθόνης, όπως είπαμε και πριν. Που ουσιαστικά επίσης ο αναγνώστης οθόνης με αφήνει να γράφω και κώδικα, έτσι. Βασικά, το δεύτερο βίντεο στο κανάλι μου, που λέγεται «Το ρομπότ που μου άλλαξε τη ζωή». Και είναι ο αναγνώστης οθόνης και εξηγώ λίγο όλες τις λεπτομέρειες για το πώς λειτουργεί αυτό και τι προκλήσεις, ας πούμε, αντιμετωπίζει σήμερα, στο 2026. Εντάξει. Λοιπόν, λέω εκεί ότι μία από τις βασικές δουλειές, ένα από τα πράγματα που μου αρέσουν εμένα περισσότερο με τον αναγνώστη οθόνης, είναι ότι μας έχει επιτρέψει εμάς τους τυφλούς να γράφουμε κώδικα. Και αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό. Όχι μόνο επειδή μας έχει δώσει πρόσβαση σε ένα πολύ ωραίο επάγγελμα, το επάγγελμα του προγραμματιστή, του data scientist, παρεμφερή επαγγέλματα, αλλά επειδή επίσης μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να γράψουμε δικά μας script και προγράμματα, τα οποία ελέγχουν τον αναγνώστη οθόνης και άρα μπορούμε ουσιαστικά να ελέγξουμε εμείς ποια θα είναι αυτή η πληροφορία που θέλουμε να πάρουμε και πώς ακριβώς την θέλουμε στα δικά μας μέτρα, ανάλογα με τη δουλειά που κάνουμε. Είναι σαν αναγνώστης οθόνης σε συνεργασία με τεχνητή νοημοσύνη για να επισπεύσει την πρόσβαση της πληροφορίας. Αυτό δεν έχει να κάνει με τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό έχει να κάνει απλά με scripting, δηλαδή με κώδικα που γράφουμε εμείς χρησιμοποιώντας τον αναγνώστη οθόνης, ο οποίος όμως κώδικας αλλάζει τη συμπεριφορά του ανάλογα με τη δουλειά που θέλει να κάνει ο καθένας. Δηλαδή, ας πούμε, να σας πω ένα παράδειγμα. Εγώ όταν, ας πούμε, γράφω κώδικα, μπορεί να θέλω, αν γράφω, ας πούμε, Python, που είναι μια γλώσσα η οποία είναι πολύ ευαίσθητη στη στοίχηση, μπορεί να θέλω, ας πούμε, να ξέρω ποια είναι η στοίχηση της συγκεκριμένης γραμμής. Οπότε έχω ένα σύστημα το οποίο μου κάνει διαφορετικό ήχο. Αν έχω ένα tab, διαφορετικό αν έχω 2 και διαφορετικό αν έχω 3. Οπότε αλλάζω γραμμή και ακούω ένα διαφορετικό beep και ξέρω, έχω 3 tab, ας πούμε. Άλλος, ας πούμε, αυτό μπορεί να το έχει με διαφορετικό τρόπο κάνει customize. Το σημαντικό τέλος πάντων ότι έχουμε εμείς οι ίδιοι την ικανότητα να κάνουμε αυτό το customization στο δικό μας working environment. Ναι, και άρα όλο αυτό είναι κάπως στη δουλειά σου εκεί στην Deutsche Bank. Υπάρχει δηλαδή ένα πλαίσιο όπου είπαν Αργύρη, σε προσλαμβάνουμε. Εσύ έκανες φαντάζομαι κάποια πέρασες από κάποια συνέντευξη, σου κάναν κάποιο τεστάκι ή κάτι τέτοιο. Ναι, φυσικά. Υπήρχαν πάρα πολλά άτομα για αυτή τη θέση που δώσανε συνέντευξη. Τουλάχιστον έτσι μου είπε το αφεντικό μου. Ναι. Και εντάξει, το φαντάζομαι ότι ισχύει.
Πέρασα από 2 συνεντεύξεις και μετά με πήρανε. Εν τω μεταξύ, στη συνέντευξη, είναι μια ιστορία που έχει φάσει. Γενικά, αυτό είναι μια συμβουλή σε όποιον τυφλό ίσως ακούει αυτό το podcast. Η Βίτικας, τέλος πάντων, δεν ξέρω πώς το λέτε εσείς. Γενικά, δεν λέμε τίποτα για την αναπηρία μέχρι να χρειαστεί να το πούμε. Εντάξει? Γιατί μπορεί στη θεωρία όλοι να θέλουν inclusive working place και όλα αυτά τα ωραία, αλλά όταν φτάνει η ώρα της κρίσης, δεν σε παίρνουν σοβαρά. Μέχρι να τους αποδείξω ότι είσαι σοβαρός. Δυστυχώς. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μέχρι να το ξεπεράσουμε αυτό. Οπότε, φτάνω στη συνέντευξη, δεν ξέρουν τίποτα για μένα, με ρωτάνε, ερωτήσεις, τους απαντάω και σε κάποια φάση μου λέει το τωρινό, έτσι, ο τωρινός αφεντικός μου που τον λέω εγώ, μου λέει, ωραία, τώρα θα σου δείξω ένα γράφημα με μια γραφική παράσταση και θέλω να μου πεις τι καταλαβαίνεις. Όχι. Και του λέω, ρε εσύ Τόνι, να ξέρεις ότι εγώ δεν τη βλέπω αυτή την γραφική παράσταση γιατί έχω πρόβλημα όρεσης. Μου λέει, οκ, δεν πειράζει, θα την περιγράψω τότε. Και όντως με την περιέγραψη δηλαδή on the spot δεν κόλωσε καθόλου και του βγάζω το καπέλο γι' αυτό. Δηλαδή είχα και άλλες συνεντεύξεις που οι άλλοι ρε παιδί μου είχαν μείνει λίγο όταν έφτασε σε κάποια τέτοια παρόμοια φάση. Αυτό ήταν έτσι πολύ ψύχρεμος και πολύ χαλαρός. Και αμέσως μετά μου είπε: OK, θα σε περάσουμε σίγουρα στην επόμενη φάση. Εμείς σε θέλουμε, αλλά πρέπει να μιλήσεις και λίγο με τους ανώτερους, λίγο με το HR, ας πούμε. Αυτό ήταν, ας πούμε, πάνω κάτω τη διαδικασία. Αλλά είχε φάση αυτό, ρε παιδί μου. Και με το που είχα έτσι αυτή την αντιμετώπιση, γιατί ήταν και ο αφεντικός μου και η ανώτερη, ας πούμε, του αφεντικού, η manager του αφεντικού ταυτόχρονα, αμέσως κατάλαβα ότι εντάξει, αυτό θα είναι ένα καταπληκτικό εργασιακό περιβάλλον. Δηλαδή, καταλάβετε πώς το εννοώ, με αυτή την αλληλεπίδραση που είχαμε. Με αυτή την αλληλεπίδραση που είχαμε, οπότε λέω εντάξει, είμαστε πολύ κομπλέ εδώ πέρα. Τέλεια. Αργύρη, άρα τώρα λοιπόν πλέον ζεις και εργάζεσαι στη Γερμανία, η ζωή σου βρίσκεται εκεί, αλλά φανταζόμαστε ότι επισκέπτεσαι και την Ελλάδα κατά καιρούς για να δεις και την οικογένεια και τους φίλους σου, έτσι δεν είναι? Φυσικά, ναι. Έρχομαι 3 φορές τουλάχιστον το χρόνο στην Ελλάδα, Χριστούγεννα, καλοκαίρι, Πάσχα. Το επιδιώκω γενικά, έτσι είναι οι γονείς μου στην Θεσσαλονίκη, έχω όντως φίλους, έχω καθηγητές στο τμήμα φυσικής που επισκέφτομαι και μιλάμε, θέλω να μαθαίνω για την έρευνά τους. Το ότι πλέον δεν είμαι φυσικός δεν σημαίνει ότι δεν αγαπάω την φυσική και την αστρονομία. Έτσι, αυτό φυσικός, ήταν απλά. Πάντα φυσικός. Δεν γίνεται να μην είσαι πλέον φυσικός. Ακριβώς αυτό. Πιστεύω είναι ένας τρόπος σκέψης. Τώρα αυτό δεν αλλάζει ό,τι δουλειά και να κάνεις. Οπότε έτσι μου αρέσει να μιλάω με τους παλιούς καθηγητές μου από το τμήμα φυσικής. Αυτό είναι έτσι κάτι που το κάνω γενικά συχνά πυκνά. Και ειδικά με τον κύριο Βλάχο, τον thesis advisor μου στο τμήμα φυσικής στο Απεθύτα. Και εντάξει, γενικά, φυσικά θέλω επίσης να έχω μια αίσθηση για το τι συμβαίνει στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο, πώς προχωράει η κατάσταση με την προσβασιμότητα και όσο μπορώ από μακριά να βάλω κι εγώ ένα λιθαράκι να προχωρήσει λίγο η κατάσταση. Τι πιστεύεις ότι λείπει αυτή τη στιγμή από την Ελλάδα? Πιστεύεις ότι υπάρχει μεγάλη, ας πούμε, έλλειψη ευαισθησίας και παροχών όσον αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα? Γιατί, για παράδειγμα, εγώ θα αναφέρω ότι περπατώντας στην πόλη, στη Θεσσαλονίκη, μεγαλώνοντας, εγώ είχα πρόβλημα, εγώ προσωπικά, να περάσω με το ποδήλατό μου. Γιατί ήταν παρκαρισμένα πολλά αυτοκίνητα παντού κλπ. Δηλαδή, φαντάσου τώρα, άμα σου λέω εγώ ότι είχα πρόβλημα με το ποδήλατό μου, μπορούμε να το επεκτείνουμε αυτό και να φανταστούμε ότι πολλοί συνανθρωποί μας έχουν προβλήματα. Όχι, κοίτα, δυστυχώς η Θεσσαλονίκη είναι πολύ δύσκολη να περπατήσεις τριγύρω. Δηλαδή, εκτός από κάποιους πολύ κεντρικούς δρόμους, υπάρχουν περιοχές που είναι πραγματικά επικίνδυνες. Έτσι. Δηλαδή, το πεζοδρόμιο είναι σκουπιδοτενεκές, μηχανάκι, φανάρι, αυτοκίνητο. Και στάση λεωφορείου. Και άμα θυμηθεί τώρα το πεζοδρόμιο να υπάρξει και λίγο κάπου εκεί ανάμεσα, εντάξει, είσαι και ευχαριστημένος. Εγώ τι θυμήθηκα τώρα με αυτό που λες, μεταξύ ήμασταν στην Κολομβία και μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση που στο πεζοδρόμιο, όπως γνωρίζεις, υπάρχουν
υπάρχει ένα τμήμα που είναι για τους Ο τυφλούς. οδηγός. Ο οδηγός. Πεζοδρόμιο. Ναι, ναι. Μμμ. Πάνω σε αυτό το τμήμα συγκεκριμένα υπήρχαν λακκούβες 2 μέτρων, υπήρχαν δέντρα και λέω, καλά ρε παιδί μου. Μας έκανε εντύπωση. Πάνω σε αυτό το πεζοδρόμιο Το βρήκανε να το κοιτούσαμε βάλουμε. και έλεγα Νίκη, δες που οδηγεί αυτός ο οδηγός. Και είχε μια λακκούβα 2 μέτρων. Ήταν λες και το είχαν κάνει επίτηδες παγίδα. Ή πάνω στον οδηγό δέντρο. Το είχαν φυτέψει εκεί Ναι, πάνω. ναι, και στην Ελλάδα έχει μέρη που είναι όντως έτσι, είναι η αλήθεια. Γιατί ναι, ξέρεις τι, έχουμε αυτό το χαρακτηριστικό στην Ελλάδα, γενικά με τα δημόσια έργα. Ότι δεν ξέρω τι γίνεται. Κανένας δεν ελέγχει τι έργο είναι αυτό το οποίο το έχουν κάνει και τι θα παραλάβει. Δηλαδή, ανεξάρτητα από την πρόσβαση και με τους τυφλούς ή με τις ράμπες, είναι γενικά αυτό. Δηλαδή, έχει μπαλώματα παντού σε δρόμους. Είναι, ρε παιδί μου, ένα σκορποχώρι. Εντάξει, αυτό υπάρχει. Τώρα, ευαισθητοποίηση. Νομίζω ότι υπάρχει αρκετή, τουλάχιστον σε θεωρητικό κομμάτι, από μεγάλο κομμάτι του κόσμου. Το θέμα, ξέρεις ποιο είναι. Όταν αυτή η ευαισθητοποίηση προϋποθέτει ότι εμείς θα πρέπει λίγο να ξεβολευτούμε για να βολευτεί λίγο παραπάνω κάποιος άλλος. Εκεί είναι λίγο η γραμμή η δύσκολη. Δηλαδή, στη θεωρία και στο Facebook και στο Instagram και στον καναπέ, είναι εύκολο, ρε παιδί μου, να είσαι ευαίσθητος και να υποστηρίζεις. Το θέμα είναι όταν δεν βρίσκεις θέση πάρκινγκ, θα είσαι αρκετά ευαίσθητος για να αφήσεις τα αμάξι 5 λεπτά μακριά ώστε να μην κλείσει τη ράμπα. Εκεί είναι η κρίσιμη καμπή, ας πούμε, που Αλλιώς καθορίζει. είναι ψευτοευαισθησίες. Βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι και σε άλλες χώρες του εξωτερικού αυτές οι ευαισθησίες καλλιεργούνται και νομικά. Δηλαδή, άμα ξέρεις ότι θα πληρώσεις Βέβαια. 500 ευρώ πρόστιμο, θα ευαισθητοποιηθείς πιο εύκολα να πας 5 λεπτά παραπέρα, νομίζω, αν υπάρχει μια κάμερα που θα σε πιάσει. Είναι έτσι. αλήθεια αυτό που λες, όντως, αλλά λειτουργούν λίγο σε συνδυασμό. Δηλαδή, επειδή, εντάξει, τώρα είμαι αρκετά χρόνια στη Γερμανία, έτσι, με 7 χρόνια, το βλέπεις ότι είναι πραγματικά στην κουλτούρα των ανθρώπων να υπακούν τους κανονισμούς. Εντάξει, δηλαδή, είναι 3 η ώρα το πρωί, είμαστε στο φανάρι, δεν υπάρχει κανένας σε απόσταση, ρε παιδί μου, δηλαδή δεν ακούγεται τίποτα, δεν κινείται τίποτα. Και ο Γερμανός, ας πούμε, φίλος, δεν θα περάσει με κόκκινο. Εντάξει, επειδή, ρε παιδί μου, έτσι έχει μάθει να λειτουργεί. Υπάρχουν κάποιοι κανόνες, τους οποίους τους ακολουθούμε. Εντάξει, αυτό σε προσωπικό επίπεδο μπορεί να είναι λίγο δύσκολο όταν αλληλεπιδράς μαζί τους καμιά φορά, αλλά σε πλαίσιο μιας κοινωνίας, νομίζω είναι καλός ή κακός απαραίτητο για να μπορεί να λειτουργήσουν κάποια πράγματα. Ναι, μήπως όμως, να σε ρωτήσουμε κιόλας, Αργύρη, ζώντας στη Γερμανία τώρα που πιάσαμε αυτό το θέμα, μήπως οι άνθρωποι ταυτίζονται περισσότερο κιόλας, λέω εγώ μία ιδέα και ερώτηση, με την ηγεσία της χώρας και αισθάνονται ότι είναι σημαντικό να τηρούν τους κανονισμούς, γιατί από μεριάς της η ηγεσία της χώρας, του κράτους, κάνει αυτό που πρέπει, σε αντίθεση ενδεχομένως με άλλα κράτη όπου οι άνθρωποι μπορεί να αισθάνονται ότι η ηγεσία κάνει ό,τι της κατέβει στο κεφάλι, άρα και εγώ από μεριάς μου δεν θα σεβαστώ και θα κάνω ό,τι θέλω. Δεν νομίζω, να σου πω την αλήθεια. Δεν νομίζω, τουλάχιστον πλέον, δεν νομίζω ότι υπάρχει τόσο πολύ αυτή η αίσθηση. Αλλιώς δεν θα ψήφιζαν κιόλας και η FD 30% ή πόσο είναι στη Γερμανία. Αν μιλάμε έτσι ρε, πιο συγκεκριμένα. Δεν θυμάμαι τώρα πόσο είναι. Ήταν 20, ήταν 30, αλλά ήταν ένα τεράστιο ποσοστό. Δηλαδή, Λόγω μετανάστευσης αναφέρεσαι σε αυτό το ζήτημα, έτσι. δεν ξέρω αν είναι λόγω μετανάστευσης, αλλά δεν θα έλεγα ότι αυτό είναι ένα σημάδι ενός λαού ευχαριστημένου από την πολιτική ηγεσία. Εντάξει. Νομίζω, και επίσης υπάρχουν πολλά παράπονα πλέον και στη Γερμανία. Η Γερμανία πλέον δεν είναι η χώρα που ήταν πριν από 15 χρόνια. Και εδώ δηλαδή πολλές, ας πούμε, υποδομές χρειάζονται περισσότερη συντήρηση. Τα τρένα είναι λίγο σε χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήταν παλιά. Η ψηφιοποίηση δεν έχει προχωρήσει ιδιαίτερα. Πολλά πράγματα είναι. Δηλαδή στην Ελλάδα είμαστε πιο ψηφιοποιημένοι από τη Γερμανία. Εντάξει. Αλλά αυτό που δουλεύει είναι όντως η δικαιοσύνη. Και αυτό είναι πραγματικά σημαντικό. Δηλαδή, αν έχεις ένα πρόβλημα με τον ιδιοκτήτη σου, ως ενοικιαστής ή ως ιδιοκτήτης με τον ένοικο, ας πούμε, αυτό είναι κάτι που θα λυθεί σε 1 χρόνο, άντε 2. Δεν θα πάει 10 χρόνια όπως είναι εδώ. Και άλλα, αυτό λέει ένα απλό παράδειγμα από την καθημερινή ζωή, έτσι. Άρα υπάρχει αίσθημα δικαίου. Ναι, υπάρχει όντως αίσθημα δικαίου. Το οποίο, να σου πω κάτι, εμένα προσωπικά η ψηφιοποίηση είναι κάτι που με βολεύει πάρα πολύ. Εντάξει, δηλαδή. Το ότι κάποια πράγματα δεν είναι τόσο ψηφιακά εδώ πέρα, εμένα μου κάνει τη ζωή πιο δύσκολη και ειδικά πιο παλιά. Εντάξει, τώρα λίγο με το AI είναι πιο εύκολο να πάρω μια φωτογραφία από ένα έγγραφο και να μου το διαβάσει ή να με κατευθύνει λίγο πώς να το διαχειριστώ. Okay. Αλλά η ψηφιοποίηση είναι λίγο κάτι
που φαίνεται και μπορούμε να δείξουμε εύκολα και να πουλήσουμε ως πρόοδο. Η δικαιοσύνη είναι κάτι το οποίο είναι πιο ουσιαστικό, πιο θεμελιώδες και όντως αλλάζει τη ζωή σε μια χώρα. Εντάξει. Αυτό είναι η δική μου άποψη τουλάχιστον. Και εγώ συμφωνώ σε αυτό. Αισθάνεσαι εσύ προσωπικά, Αργύρη, ότι είσαι σε ένα μέρος όπου υπάρχει δικαιοσύνη περισσότερη και για εσένα, και αν έχεις συναντήσει κάποιο πρόβλημα, ότι θα απονομηθεί άρα η δικαιοσύνη με βάση αυτό που μας περιέγραψες, σε σχέση με το να προσπαθήσεις να βρεις το δίκιο σου στην Ελλάδα, αν συμβεί κάτι εκεί? Μου έχουν τύχει όντως κάποια πράγματα τώρα εδώ στην Γερμανία, είναι η αλήθεια. Το θέμα εδώ είναι ότι πρέπει να γνωρίζεις το πλαίσιο. Δηλαδή, δεν σου συγχωρεί. Δεν, εντάξει, ίσως και στην Ελλάδα, αλλά το σύστημα εδώ δεν σου συγχωρεί το να μην γνωρίζεις τους κανόνες του παιχνιδιού. Δηλαδή, οι Γερμανοί, ας πούμε, έχουν πάρα πολύ το χαρακτηριστικό με τις ασφάλειες. Πρέπει να έχεις, ας πούμε, ασφάλεια αστικής ευθύνης. Πρέπει να έχεις ασφάλεια. Βασικά, εντάξει, αυτή είναι η πιο σημαντική, αλλά ας πούμε, πολλοί κόσμοι έχει και νομική ασφάλεια. Που αυτό νομίζω στην Ελλάδα δεν ξέρουμε καν τι είναι η νομική ασφάλεια νομικής προστασίας. Ωραία. Εγώ, ας πούμε, θα σας πω ένα παράδειγμα έτσι. Πριν από κάποια χρόνια είχα ένα θέμα με τον ιδιοκτήτη του σπιτιού μου, είχε πλημμυρίσει το διαμέρισμά μου και έτρεχα και εν τέλει δεν βρήκα ποτέ το δίκιο μου. Μετά όμως, αφού κατάλαβα πώς λειτουργεί το σύστημα, γράφτηκα σε ένα σύλλογο ενοικιαστών και όταν πριν από ένα χρόνο πήγα να μου κλέψουν την εγγύηση ουσιαστικά, απευθύνθηκα στο σύλλογο και λέω: παιδιά, έχω φωτογραφίες, έχω αυτό, έχω εκείνο, έχω τ' άλλο. Και ο σύλλογος κίνησε τις διαδικασίες και εν τέλει πήρε τα λεφτά μου πίσω. Δηλαδή λειτουργήσε αυτό όντως και τους βγάζω το καπέλο ότι για 350 και 400 ευρώ όντως λειτουργήσε ο μηχανισμός και εγώ πήρα τα λεφτά μου πίσω. Όταν το νιώθεις αυτό, λες ναι, ρε φίλε, υπάρχει όντως δικαιοσύνη και χωρίς να χρειαστεί να τρέχω στα δικαστήρια 10 χρόνια για 400 ευρώ έτσι. Ναι. Γιατί εντάξει, και αυτό δεν έχει νόημα. Ναι, μετά χάνεις και εσύ την υπομονή σου. Δεν θέλεις καν να πάρεις αυτό που σου αξίζει στο τέλος. Το αίσθημα Είχα παρόμοια εμπειρία εγώ στην Ελλάδα. Με αίσθημα πλημμύρες και στο σπίτι μου. Και δεν πήγα. Με κλεμμένο υδρόμετρο, Αργυρίδε, το πιστεύεις είτε όχι, ο γείτονας έκλεψε το υδρόμετρο, το αφαίρεσε από το υπόγειο, όλα αυτά στην Ελλάδα. Τηλεφωνήσαμε στην ΕΙΑΘ να τους ενημερώσουμε και μας λένε τι λέτε, δεν γίνεται να σας κλέψουν το υδρόμετρο. Και τους είπαμε, μα μας το κλέψανε. Και μας είπανε, πρέπει να πληρώσετε 200 ευρώ. Μα λέμε, εμείς το κλέψαμε, αυτοί μας το κλέψανε. Λέει, δεν έχει ξαναγίνει, πρέπει να πληρώσετε 200 ευρώ. Άρα καταλαβαίνεις. Βρίσκεις τρόπους να βρεις το δίκιο σου μόνος σου στο τέλος. Πραγματικά παίρνεις τη δικαιοσύνη στα χέρια σου στο τέλος και ας το αφήσουμε εκεί πέρα. Γιατί στο τέλος πραγματικά λες, ρε παιδί μου, δεν γίνεται. Δεν θα βρω το δίκιο μου έτσι. Όπως και να έχει, εγώ θέλω να κάνω άλλη μια ερώτηση. Εσύ στο δρόμο περπατάς με εκείνον τον μπαστούνι? Στο δρόμο περπατάω με λευκό μπαστούνι, όντως. Μόνος σου μπορείς να περπατήσεις άνετα? Τα φανάρια λειτουργούν ηχητικά? Ναι, όντως τα φανάρια λειτουργούν ηχητικά και αυτό είναι κάτι πολύ ευχάριστο. Ότι όντως όλα τα φανάρια λειτουργούν, τουλάχιστον στο Βερολίνο. Και μάλιστα, αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, δεν λειτουργούν ηχητικά μόνο αν τα ενεργοποιήσεις. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να ξέρεις πού είναι το φανάρι, να έχεις κάποιο ειδικό τηλεκοντρόλ όπως είναι σε πολλά μέρη στην Ελλάδα. Κάνουν από μόνο τους πάντα έναν ήχο, οπότε μπορείς να εντοπίσεις πού είναι το φανάρι και μετά μπορείς να το πατήσεις ώστε να σου πει, ας πούμε, αν είναι πράσινο ή κόκκινο με την ειδική, ας πούμε, ηχητική σήμανση. Αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ όντως περπατάω μόνος μου, χρησιμοποιώντας Google Maps και ταυτόχρονα τον μπαστούνι μου. Εντάξει, δεν είναι εύκολο αυτό και δεν το κάνω, δεν έχω άλλη επιλογή. Αλλά χρησιμοποιώ, ας πούμε, τα μέσα μαζικής μεταφοράς για να πάω στη δουλειά μου. Είναι όντως προσβάσιμα, είναι σε καλή κατάσταση, οπότε αυτό, ειδικά με στους τυφλούς που δεν μπορούμε να οδηγήσουμε, είναι πολύ σημαντικό κομμάτι της καθημερινής ζωής, έτσι. Εγώ χάνομαι χωρίς να είμαι τυφλή. Δηλαδή, ούτε με το Google Maps μπορώ να βρω το σπίτι μου, ούτε με τίποτα. Θέλω να πω ότι σε σχέση με την Ελλάδα, ρε παιδί μου, που είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση τα μέσα μαζικής μεταφοράς, είναι ένα συν, ας πούμε, εδώ, ότι όντως είναι αξιόπιστα και λειτουργούν, ρε παιδί μου. Δηλαδή, στο Βερολίνο είναι πραγματικά ένας ιστός από μετρό, υπέρια τρένα, ηλεκτρικούς, κανονικά τρένα, λεωφορεία και όλα αυτά. Το ένα οδηγεί στο άλλο και μπορείς να πας σε όλη την πόλη. Ενώ η πόλη έχει ακτίνα 15 χιλιόμετρα, δεν υπάρχει μέρος του Βερολίνου που να μην μπορείς να φτάσεις σε μία ώρα από οποιοδήποτε σημείο. Πιστεύεις ότι υπάρχουν άνθρωποι που ενδεχομένως μπορούν να οδηγήσουν αυτοκίνητα που οδηγούν αυτόματα, αυτοοδηγούμενα αυτοκίνητα, παρόλα τα προβλήματα όρασης? Ίσως σε μερικά χρόνια. Ναι, εντάξει, σε μερικά χρόνια αυτό είναι κάτι που ίσως και να συμβεί. Βέβαια,
Αυτό λέγαμε και πριν από 12 χρόνια, ας πούμε, ξέρω εγώ, θυμάμαι όταν είχα ξεκινήσει το πανεπιστήμιο να έχω μια τέτοια συζήτηση. Είναι κάτι που συνεχώς έρχεται πιο κοντά, αλλά για να δούμε. Για να Γιατί δούμε. ξέρεις, καμιά φορά είναι κάποια πράγματα τα οποία, ξέρεις, εγώ είμαι φυσικός στη φυσική, έχουμε πολύ την τέχνη της προσέγγισης, έτσι. Δηλαδή λέμε, οκ, κάνω μια προσέγγιση που είναι 95% ας πούμε ακριβής και αυτό για την εφαρμογή που θέλω μπορεί να μου φτάνει αυτή η ακρίβεια. Είναι όμως κάποια πράγματα που δεν σου φτάνει το 95%. Δηλαδή, όταν ας πούμε κρέμεται μια ανθρώπινη ζωή ή άλλες ανθρώπινες ζωές, το 95% μπορεί να μην είναι αρκετό. Ναι, Δηλαδή, μπορεί να είσαι τόσο μακριά όσο ξεκίνησες εν τέλει. ναι. Εγώ πάρα πολλές ερωτήσεις, αλλά πολύ λίγο χρόνο και γι' αυτό θέλω να τα ξαναπούμε σε άλλη κλίση κάποια στιγμή, γιατί έχω πραγματικά πάρα πολλά πράγματα να σε ρωτήσω και για τον τρόπο ζωής σου και ερωτήσεις για τη φυσική, όπως είχαμε κάνει κάποιες συζητήσεις και με τον Σάντι. Και ελπίζω να μας ξανάρθεις εδώ στο κανάλι. Και να τα ακούμε και στο δικό σου βέβαια το κανάλι, το Αργύρης Κουμτζής, στο YouTube από εδώ και Φυσικά, πέρα. φυσικά. Το εννοείται, το κανονίζουμε και εγώ χάρηκα Το πολύ. για τη κανάλι συζήτηση. σου σε ποιους απευθύνεται κυρίως, Αργύρη? Σε Το όλους. κανάλι μου αυτή τη στιγμή πραγματικά απευθύνεται σε όποιον θέλει να μάθει περισσότερα για την προσβασιμότητα και για τη δική μου εμπειρία και ελπίζω ότι θα συνεχίσει να απευθύνεται σε όλους. Στο μέλλον θα ήθελα να μιλήσω και για φυσική και για αστροφυσική. Ελπίζω ότι έχω την ικανότητα να μιλήσω χωρίς μαθηματικά και με απλά λόγια για φαινόμενα που εμένα μου φαίνονται ενδιαφέροντα και μπορούν να τα κάνουν ενδιαφέροντα και σε άλλους. Σε ευχαριστούμε, Αργύρη. Είναι πολύ ευχάριστο να δούμε τον κόσμο μέσα από τη δική σου ματιά, γιατί μας ανοίγεις και μία πόρτα σε έναν κόσμο που συχνά δεν έχει φωνή για κάποιο λόγο και γι' αυτό χαρήκαμε πάρα πολύ που ήρθες και μίλησες μαζί μας σήμερα και αποτέλεσε και μία συνέχεια της συζήτησης που πραγματοποιήσαμε με τον πατέρα σου πέρυσι, ο οποίος είναι επίσης τολμηρή ψυχή, ενεργητικός, με όρεξη για ζωή, με πάθος. Και το έχει δώσει πλήρως. Το μήλο κάτω από τη μιλιά, κανονικότατα αυτό έγινε σήμερα. Εντάξει, ναι, όντως έτσι είναι, σωστά το λέτε. Σου ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αργύρη, και θα χαρούμε πάρα πολύ επίσης να συνεχίσουμε τη συζήτηση σε μια μεταγενέστερη κλίση. Τέλεια, Και μην ευχαριστώ ξεχάσετε επίσης. όσοι μας παρακολουθείτε να κάνετε ένα subscribe, like, ένα σχόλιο στο κανάλι του Αργύρη για να το βοηθήσουμε λίγο έτσι να ανεβάσουμε τον αλγόριθμο, γιατί στην αρχή δεν πάει και πολύ καλά αυτό. Ναι, αλλά ο Αργύρης έχει πολλά να πει και νομίζω είναι λίγοι οι άνθρωποι που μπορούν να μοιραστούν αυτή την οπτική που έχει ο Αργύρης να μας δώσει εδώ πέρα. Οπότε ακολουθήστε τον και θα κάνουμε το ίδιο και εμείς από σειρά μας, από τη μεριά μας και θα χαρούμε πολύ να τα πούμε σε επόμενη κλήση. Αργύρη, να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Γεια! Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου. Καλή συνέχεια σε όλους.